Θα σε αφήσω εδώ. Μην μας δει και ο πατέρας σου, δεν με χωνεύει κιόλας. Ναι, σε είχε πάρει λίγο στραβά. Με κοίταζε στα παπούτσια, θυμάμαι. Χάρηκα που σε είδα και σε καλά. Κι εγώ. Για σένα δεν μου είπες τίποτα. Άλλη φορά. Πάντως είναι κρίμα να χάσεις την εξεταστική. 2-3 μαθήματα μπορείς να τα δώσεις. Δεν πρόκειται να πάω. Δεν έχεις διάβαση. Δεν είναι αυτό. Είναι άλλα. Πολύ σοβαρότερα. Θα τα πούμε. Yanlarınız mısın? Evet, gel, gel. Herhangi bir taneti gördü mü? Hayır. Verna saat kaçta dönüyor? İnanış ki sizler geçin. Hadi, el adam numara. Kesin gayet kimat, he? Έχω φέρει και μια κουρδουνίστρα. Άστο. Δεν θέλω να καταλάβει η Μπερνά ότι έχεις έρθει σπίτι. Είναι τόσο θυμωμένη ακόμα. Αφού είναι απόλυτη τώρα, την ξέρεις. Άντε, έλα της να πιάσω. Φόβο, τι γλυκό που είναι. Μόνο τα βλέπει ξένος. Όταν είμαστε μόνοι μας, γκρινιάζει σαν τη μαμά της. Πάντως, πρέπει να σου πω ότι έχει πάρει από το δικό μας, όχι από το δικό σας. Και σου λέει, ναι, μπακ, αλλάσαι μου. Μπορεί να είναι και ο Ρίγορ μου. Τι πια να μείνει και εκεί. Αυτό, ευτυχώς. Εσύ τι έγινε, πώς θα πας? Σαν να έχω φάει ένα δυνατό χτύπημα. Νιώθω ακόμα ζαλισμένος. Άκου, Μουράτ. Αρκετή αναστάτωση έχει προκαλέσει αυτή η ιστορία. Έλα, παραδέξω ότι τελείωσε και κοίτα να δεις τι θα κάνεις στο μέλλον. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή μου χωρίς Χριστίνα. Ούτε για εκείνη. Και συγγνώμη για το δώρο. Φτάσαμε στο σημείο να έρχομαι κρυφά για να δω την ανιψιά μου. Άσε να περάσει λίγος καιρός. Να μην μπορώ να φέρω ένα δώρο στο μωρό. Άντε, άντε τώρα. Και θα τα ξαναπούμε, ε. Το παιδί καλά? Ξύπνησε? Πόσο καλά ήπια? Ωραία, ωραία. Εγώ εδώ πίνω ένα καφέ και σε μία ώρα έχω χειρουργείο. Δώσεις λίγο γάλα ακόμα. Κι εγώ. Γεια. Αφεντάρσεν, συμβάρ. Τουρ, τι τα κοίκα. Τσενιλέ, κονοσμά και στέμε τι εμεί μπηλίωσουν. Σταμάτα. Αδέλφια είμαστε. Μην με διώγνεις κι εσύ. Ούτε να με κοιτάξει μπορείς, ε. Ό,τι και να έκανα δεν αξίζω αυτή τη συμπεριφορά. Τρέπομαι, Μουράτ. Ειλικρινά ντρέπομαι για όσα μαθαίνω. Μια ζωή σου στην κριτική και τώρα εξαπατάς μια κοπέλα. Έχεις δίκιο, φταίω.
Λες ψέματα για την καταγωγή σου και τη θρησκεία σου. Τα ξέρω τα λάθη μου. Ερωτεύεσαι μια χριστιανή που την κοροϊδεύεις κι αυτήν. Τα ξέρω και με πονάνε πολύ. Αλλά μην μου κόβεις την καλή μέρα. Περίμενα περισσότερη κατανόηση από σένα. Δεν έχεις συνειδητοποιήσει τι έχεις κάνει. Γιατί φέρες σαν τον πατέρα μου, λες. Ας είχα κι εγώ κάποιον στην οικογένεια που δεν καταλαβαίνει, που δεν υποστηρίζει τις κινήσεις μου. Αλλά δεν μου κλείνει την πόρτα. Ένα δωράκι έφερα για την ανιψιά μου. Και δεν με άφησε να της το δώσω. Μην κάνεις το δικαστή. Το ξέρω, έκανα λάθος, αλλά αγάπησα. Αγάπησα πολύ. Και δεν μπορώ να το αγνοήσω αυτό. Πάρε μου, Ράτα. Δεν ήθελα να πληγωθεί κανείς. Εσύ θέλω να το καταλάβεις αυτό. Πάντα με ήξερες καλύτερα από τους άλλους. Θυμάσαι πόσες στιγμές έχουμε ζήσει μαζί από παιδιά. Τα παιχνίδια στη στέρνα του παππού, που πάντα έβρεχα τα ρούχα μου. Και τα παπούτσια που έκαψα του πατέρα στον ασβέστη. Και το πήρες πάνω σου, για να μην τις φάω. Θυμάσαι. Πάντα με βοήθησες. Όπως όταν έσπασα εκείνο το βάζο με τα γλυκά. Πάντα έτρεχα σε σένα όταν έβρισκα τα δύσκολα. Και τώρα πού είσαι. Αναθεμάσαι. Πώς τα κατάφερες έτσι. Ξέρεις τι με πείραξε πιο πολύ απ' όλα. Η στάση που κράτησε απέναντι μου. Που δεν ήμουν δίπλα σου όταν γέννησες. Να ξέρεις τι έχω περάσει. Και τι θα περάσω ακόμα. Ξεπέρασε τα όλα. Και γίνω παλιός σου, Μουράτ.